Είναι Σάββατο 6 του Μάη 1989 και είμαστε στο γήπεδο του Παλαβρωτικού. Ένα γήπεδο που έγινε το 1978 για να μπορέσει ο Παλαβρωτικός να ενταχθεί πάλι στην Ένωση Αθηνών, την ΕΨΑ. Ένα γήπεδο που έγινε με πολλούς κόπους, αγώνες, μόχθους και θυσίες μιας χούφτας ανθρώπων χωρίς τη συνεισφορά της πολιτείας. Το παράξενο βέβαια θα ήταν αν υπήρχε συνεισφορά της πολιτείας. Θα πρωτοτυπούσε η τελευταία, τουλάχιστον για τα λαβριώτικα δεδομένα των τελευταίων 100 χρόνων. Είμαστε λοιπόν εδώ για να περιγράψουμε τον προτελευταίο αγώνα του πρωταθλητή Παλαβρωτικού στην έδρα του με τον Πανιόνιο Κεσαριανής. Ενός Παλαβρωτικού που μέσα σε μια χρονιά από την μετριότητα εκτοξεύτηκε στην κορυφή και κατάκτησε το πρωτάθλημα. Το ημερολόγιο του συλλόγου. Παλαβρωτικός 60 χρόνια προσφορά στο ποδόσφαιρο. Με το κεφάλι της Παλάδας Αθηνάς, δάφνο στεφανωμένο. 1929-1989, 1929 το έτος ίδρυσης του Παλαβρωτικού. 60 χρόνια προσφορά στο ποδόσφαιρο. Και να το κύπελο. Το κύπελο που αθλοθέτησε το εργατικό κέντρο του Λαβρίου. Τα διπλώματα και τα μετάλλια που θα απονεμηθούν στους ποδοσφαιριστές του Παλαβρωτικού, του πρωταθλητή Παλαβρωτικού. Και να η σημαία του συλλόγου, η σημαία του 1929. Το γήπεδο αυτό έγινε το 1928. Βλέπουμε μερικές απόψεις από το γήπεδο. Κάποια παιδάκια μας χαιρετάνε. Και να ο Ηλίας ο Ζουμάς. Και να ο Αλέκος ο Δράκος. Η κάμερα μας δείχνει πάλι τον Ηλία τον Ζουμά, παλιός ποδοσφαιριστής, παλιός τεχνικός, μεγάλη προσφορά. Και να μας χαιρετάει και ο κύριος Δράκος. Επί σειρά ετών πρόεδρος του Παλαβρωτικού. Μαζί με τον κύριο Χρήστου. Από τις παλιές δόξες του Παλαβρωτικού. Να μας πεις δυο λόγια. Τι να σας πω δηλαδή. Την ομαδάρα μας θέλετε να μιλήσουμε. Οπωσδήποτε. Σήμερα είναι η μέρα της ομαδάρας μας. Η ομαδάρα μας λοιπόν μετά... Τι έγινε, το πήραμε το πρωτάθλημα. 100% το έχουμε πάρει, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό και όπως καταλαβαίνετε του χρόνου θα πάμε για την Α κατηγορία. Δεν λέω πολλά λόγια, έργα, όπως κάναμε φέτος θα κάνουμε και του χρόνου. Αυτό είναι σίγουρο και από μένα. Μετά από αγώνες μιας ολόκληρης αγωνιστικής χρονιάς. Αυτό δεν πρέπει να το αισθάνομαι μόνο εγώ, αλλά και νομίζω όλη η διοίκηση, η τωρινή. Χωρίς χρήμα, χωρίς να φέρουμε την ομάδα στη Β' κατηγορία. Πέρα από εκεί όλα τα άλλα δείχνουν τι πετύχαμε στο φετινό πρωτάθλημα. Ευχαριστούμε τον Πρόεδρο, ένα χαιρετισμό από τον Γενικό Αρχηγό του Γιάννη τον Παπουτσίκα και από τον Σύμβουλο τον Χρήστο τον Κότσι. Μονάχα και αυτό λέγεται Παλαβρωτικός, τίποτα άλλο. Ο κύριος Γκότσι. Έχουμε ένα πρόβλημα. Για το δεύτερο πρωτάθλημα που έχουμε του χρόνου. Έχουμε καλούς ανθρώπους στους συνδυασμούς μας και να κάνουμε μια καλή ομάδα με μεταγραφές. Πρωταθλητές. Οπωσδήποτε. Και πρέπει να είμαστε. Γιατί έχουμε μεγάλη ομάδα. Αυτές είναι και οι θέσεις δικές μου. Ευχαριστώ. Κύριε Μα... Και θα θέλαμε να μας απευθύνει και αυτός ένα χαιρετισμό. Καταρχήν ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σου λόγια κύριε Βρούστη. Ο Παλαβρωτικός είναι πρωταθλητής. Συγχαρητήρια, αγωνιστήκαν τα παιδιά και τους εύχομαι να πάνε πιο ψηλά. Αυτά τα λίγα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς. Οι ερασιτέχνες διαιτητές
και είναι προς τιμή τους αυτό, χωρίς αμοιβή, γιατί αυτά που παίρνουν δεν φτάνουν ούτε για τα οδηπορικά τους, δίνουν το δικό τους αγώνα για το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Θα ήθελα λοιπόν να απευθύνω ένα χαιρετισμό και στις δύο ομάδες. Ο κ. Κωνσταντακόπουλος, διαιτητής του αγώνα. Καταρχήν εύχομαι και στις δύο ομάδες τα χρόνια πολλά, γιατί είμαστε αμέσως μετά το Πάσχα. Καλή πορεία στο υπόλοιπο του πρωταθλήματος και για τη νέα χρονιά ό,τι καλύτερο και για τις δύο ομάδες. Για δε τον Παλαβρωτικό και επιτυχίες και στη νέα κατηγορία που θα αγωνιστεί του χρόνου, στη μεγαλύτερη κατηγορία. Τίποτα άλλο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, καλή επιτυχία. Αυτές είναι και οι δικές μας θέσεις. Τις έχουμε γραμμένες και στην πόρτα μπαίνοντας μέσα, αν τις είδατε. Της ομάδας των Θριάμβων, της πρωταθλήτριας του Παλαβρωτικού. Θα θέλαμε να μας πει δύο λόγια. Εγώ αυτό που ήθελα να πω, χαρακτηρίζω δηλαδή την πορεία του Παλαβρωτικού σαν μια πάρα πολύ καλή πορεία. Βοηθούμενοι όλοι, είναι άξιοι δηλαδή οι παράγοντες, οι παίκτες, και θα πρέπει να κάνουμε ιδιαίτερη μνήμα δηλαδή για τη διοίκηση, για τους παίκτες που κάνουν τόσες προσπάθειες, και πιστεύω ότι όλες αυτές τις προσπάθειες ευωδώνονται με το σημερινό παιχνίδι που για μας είναι το τελευταίο, στην ουσία δηλαδή του πρωταθλήματος, που πιστεύω ότι θα μας θέψει πρωταθλητές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Οι διαιτητές και οι ομάδες έχουν ήδη βγει στον αγωνιστικό χώρο. Χαιρετάμε τους φιλάθλους. Ο αγώνας είναι έτοιμος να αρχίσει. Πάρει τη σέντρα. Πόσο πάει? Το σφίγμα του διαιτητή. Μια βαθιά μπαλιά η οποία ελέγχεται από τον Παντελιά. Γιαννούλης. Δράκος. Βαθιά σέντρα. Έδιωξε ο Σαλίογλου. Η μπάλα ελέγχεται από τον σέντερμπακ του Πανιωνίου. Το πλάγιο. Είναι οι πρώτες στιγμές του αγώνα, γίνεται οπωσδήποτε ένα γνωστικό παιχνίδι. Στεργίου. Άσχημη παλιά. Δεν την πρόλαβε ο Σαλίογλου. Σαλίογλου. Φάουλ λέει ο κ. Κωνσταντακόπουλος. Πλάγιο από τον Σαλίογλου. Αλλαγή. Σπαθιά σέντρα. Πολύ επικίνδυνη, δεν πρόλαβε το 11. Προλαβαίνει. Έκοψε ο Γιάννη. Ο Πανιώνιος έχει κατέβει με τους Σουπίδι νούμερο 1, Μπιτόλα νούμερο 2, Πρασά νούμερο 3, Σούρτη νούμερο 4, Τσολακίδη νούμερο 5, Κατραμάδο νούμερο 6, Γουσούλη νούμερο 7, Σουλτάδη νούμερο 8, Θεοχαρόπουλο νούμερο 9, Γιαρένιο 10, Σεχίδη 11, Σιγούρη 12 και Πανταζόπουλο 13. Έχει μόνο δύο παίκτες στον πάγκο. Επέλαση του Μπαντή. Περνάει το τερματοφύλακα. Επάνω στη γραμμή έσωσε ο σεντερμπακ. Είναι γκολ που δεν χάνονται, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Μόνο στο γήπεδο του Παλαβρωτικού γίνονται. Επαναλαμβάνεται το Σύριαλ με τον Κυριακό. Στο πλάγιο είναι ο Στεργίου. Στο κόρνερ. Καλοτραβηγμένο. Ελέγχεται από τους Πανιώνιους. Βαριθυμιάδης στο Γιαννούλη. Ανεκόπησε around. Θα το εκτελέσει ο ίδιος. Βαριθυμιάδης μάλλον. Ψάχνει για παίχτη. Κόρνερ μας λέει ο κόβτης. Συμφωνεί ο διαιτητής.
Παίκτης του αγώνα είναι ο κύριος Κωνσταντακόπουλος, με επόπτες τον κύριο Παντέλη και τον κύριο Σιδέρη. Εκτελείται το κόρνερ. Παντελιάς, επιχειρεί επέλαση, προλαβαίνει ο Παπαδόπουλος, βγάζει τη σέντρα, πολύ έξω από την περιοχή. Και Κωνσταντουλάκης, Βαρυθιμιάδης, Σαλίογλου, Δράκος, Παντελιάς, Γιαννούλης, Γκότσης, Παπαδόπουλος, Μπαντής, Στεργίου και πάλι σε ενδεκάρα του Παλαβρωτικού και Πόχος, Στεργίου, Γιάννης, Βούζας, Αλεξίου και Ηλιάδης στον πάγκο. Έκοψε ο Στεργίου. Γιαννούλης στην κεφαλιά. Έδιωξε ο Πρασάς. Ο Σουλτάδης στον Σεχίδη, ο οποίος ανεκόπη. Μπάλα στον Τζολακίδη. Τον Μπαντής για τον Στεργίου, προλαβαίνει στον Κότσι, έκοψε ο Σολακίδης, πάλι στον Κότσι μπάλα, επισύρει τη σέντρα και ο Σολακίδης βγάζει σε κόρνερ. Πάει να εκτελέσει ο Στεργίου. Καλοτραβηγμένο το κόρνερ. Η μπάλα ελέγχεται από το Δράκο. Άσχημο το σουτ και ξανά κόρνερ. Ψάχνει. Κακή μεταβίβαση Στεργίου. Πάλης. Πάλι Στεργίου. Άργησε. Σαλίογλου, κεφαλιά στην Στεργίου και πλάγιο από τον Μπιτόλα. Σαλίογλου στο πλάγιο για τον Κότσι. Γυριστό του Κότσι. Στη μάχη Γιαννούλης και Κατραμάδος. Και πλάγιο από το Γιαννούλη για το Στεργίου. Για τον Παντελιά, πολύ πίσω για τον Παντελιά. Πέφτει ο Παντελιάς, πολύ άσχημο πάτημα. Γιαννούλης για τον Παπαδόπουλο, δεν πέρασε. Γιουσούλης, λύσεται. Στον Σουλτάδη, ο Σουλτάδης ανοίγει στον Κατραμάδο, βγάζει μια σέντρα σουτ. Πάνω στον τερματοφύλακα, δεν ανησυχεί ο Κωνσταντουλάκης. Μεγάλη παλιά για τον Παντή, έκοψε σε πλάγιο ο Σούρτης. Περνάει, έκοψε ο Πρασάς, πήρε ο Γιαννούλης, επιχειρεί τη σέντρα, κακοτραβηγμένη, απευθείας out. Και επιστροφή από τον Τσολακίδη στον τερματοφύλακα. Λίγος κόσμος στο γήπεδο.
κόσμος δεν ενημερώθηκε για τον αγώνα. Δεν ήταν αρκετά κοντά στο σύλλογο φέτος ο κόσμος του Λαβρίου. Υπάρχουν παράπονα και δικαιολογημένα βέβαια. Μια ομάδα που στέφεται πρωταθλήτρια να έχει τόσο λίγους φιλάθλους στο γήπεδο. Και Δράκο στο ελεύθερο. Εκτελέστηκε από τον Δράκο. Σουρακίδης για τον τερματοφύλακα του. Στεργίου για τον Παπαδόπουλο. Ελέγχει ο Μπαντής. Κάνει το σουτ. Είναι εδώ ανάλογη με την σημερινή μέρα. Βγήκε μια ανακοίνωση χθες το αργά το βράδυ. Και άλλες φορές που συμβαίνουν τα ίδια πράγματα και θαυμάσια παλιά στον Σεχίδη. Έδιωξε ο Δράκος, άσχημο κοντρόλ. Στεργίου ελέγχει και ψύχρεμα στο Κωνσταντουλάκι. Ο Παπαδόπουλος, Μπαντής, πάλι Μπαντής, για τον Πάλι, μπήκε ο Πάλης, έβγαλε τη σέντρα, όχι και πολύ καλή, πρόλαβε ο Παπαδόπουλος, τον στηρίζει ο Γιαννούλης. Ορότατη τρύπα για τον Παπαδόπουλο. Άσχημος βηματισμός όμως. Καλή η πάσα, αλλά στη συνέχεια offside. Ο Πρασάς με την μπάλα. Βγάζει για το Σεχίδη. Βαρυθμιάδης για τον Παντελιά και πάλι Βαρυθμιάδης. Μπαντής έβγαλε για τον Γκότσι. Και είναι το γκολ. Είναι το γκολ από το δεξί πόδι του Γκότσι. Και λέω από το δεξί γιατί ξέρουμε όλοι ότι δεν δουλεύει και τόσο καλά το δεξί του πόδι σαν το αριστερό. Να όμως που ο Κώστας ο Γκότσης το δεξί του πόδι δεν το έχει μόνο για να ανεβαίνει στο λεωφορείο, αλλά για να κάνει και γκολ. Ο τερματοφύλακας ευνηδιάστηκε. Ο Σούλης, πολύ σκληρά ο Σαλίογλου. Είχαν αψημαχίες και στον πρώτο γύρο αυτοί οι δύο παίκτες, αποβλήθηκαν και οι δύο. Εδώ δεν συμβαίνει όμως το ίδιο, το παιχνίδι είναι πάρα πολύ ήρεμο. Είναι γεγονός ότι και οι δύο ομάδες τιμάνε το ποδόσφαιρο. Με μια εμφάνιση ανάλογη με την ιστορία τους. Το Πανιόνιος ιστορική ομάδα. Διαλύθηκε το 1967 από τη δικτατορία. Ξανά έγινε το 1974 με πρώτο φιλικό σε αυτό το γήπεδο με τον Παλαβρωτικό. Είχε νικήσει τότε 3-1 ο Παλαβρωτικός. Στο ξεκίνημα του Πανιόνιος. Και ο Μακρύς, ο δήμαρχος Κεσαριανής, έφτιαξε ένα γήπεδο μόνο και μόνο για να μπει ο Πανιόνιος Κεσαριανής στην Έψα σαν νέο σωματείο. Ένα γήπεδο το οποίο σήμερα δεν το χαίρεται ο Πανιόνιος και καμιά άλλη ομάδα της Κεσαριανής, γιατί δυστυχώς έμεινε στα νταμάρια. Με αποτέλεσμα να έχουν συσσωρευτεί όλες οι ομάδες της Κεσαριανής και του Παγκρατίου στον Ιαρίστη. Γεγονότα που δεν τιμάνε τον αθλητισμό μας και το αρμόδιο Υπουργείο. Στον αγώνα μας τώρα η μπάλα είναι πλάγιο. Σαλίογλου
θα εκτελέσει για τον Πάλι. Ελέγχεται από τον Κατραμάδο. Γκότσις για τον Στεργίου. Ωραία τρύπα για τον Μπαντή, δεν πέρασε. Και ο Μπιτόλας για τον Κατραμάδο. Ο Σεχίδης σπρώχνεται από τον Βαρθιμιάδη, είναι φάουλ. Σολακίδης θα εκτελέσει, εκτελεί για τον Σεχίδη. Πάλι Σεχίδης προσπαθεί να βγάλει τη σέντρα. Σολακίδης, Δράκος πάλι σε ελέγχει. Γκότσις, μεγάλη για τον Μπαντή. Ταχύτατος ο Μπαντής, αλλά εξίσου ταχύς και ο Σούρτης. Είναι out. Το κόρνερ λέει ο κύριος Κωνσταντακόπουλος. Γκότσις. Στεργίου δεν ελέγχει. Ανακόπη από τον Γεσούλη. Πλάγιο Σαλίογλου. Μπιτόλας. Γιαννούλης. Σουλτάδης για τον Μπράσα. Ελέγχει ο Παντελιάς στο Στοργίου. Τυφλή παλιά. Πάνω στον Μπιτόλα. Γιαννούλης. Παπαδόπουλος. Στοργίου. Για τον Γκότσι, ο οποίος λαμβάνεται offside. Σαλίογλου. Έλεγα λοιπόν ότι ο Πανιώνιος χρειάστηκε ένα καινούργιο γήπεδο για να ξαναμπεί στη δύναμη της ΕΨΑ, όπως χρειάστηκε και ο Παραδοτικός. Είναι λυπηρό αυτό. Παλιές ομάδες με τέτοια ιστορία, λίγο μετά την ίδρυση της ΕΨΑ, θα μπορούσαν να ήταν και ιδρυτικά μέλη, να χρειάζονται καινούριο γήπεδο για να ενταχθούν όταν έχουν γράψει αυτήν μια ολόκληρη ιστορία. Δυστυχώς όμως η Αθήνα των 4 εκατομμυρίων κατοίκων έχει πολύ λίγα γήπεδα και έτσι η ΕΨΑ αναγκάστηκε να εφαρμόσει αυτό το θεσμό. Πολύ άσχημα έλεξε την μπάλα ο Κωνσταντουλάκης σε αυτή τη φάση. Ο Βαρθιμιάδης. Σολακίδης για τον Σελάγιο για τον Σεργίου. Γκότσις. Ελέγχεται από τον Σολακίδη. Γιαννούλης. Τρέχουν και ο Μπαντής και ο Παπαδόπουλος. Τελικά έκοψε ο Πράσας. Είδαμε και το Στεργίου που τον ενοχλούσαν οι καλαμίδες και βγήκε τις πέταξε στον αγωνιστικό χώρο. Πράσας, κακή μεταβίβαση στο Γιαννούλη, όπως έβγαλε τη σέντρα. Μπαντής, σουτ από τον Στεργίου και out. Γιαρένιος.
Αλλάζει την μπάλα, την ξαναπαίρνει. Και Κατραμάδος για τον Θεοχαρόπουλο δεν πρόλαβε. Κωστή, αλλά ήρεμη σήμερα. Ο αγώνας είναι εύκολος, άγχος δεν υπάρχει και οι φίλοι λοιπόν είναι και αυτοί ήρεμοι χωρίς άγχος. Τσολακίδη να εκτελεί ένα φάουλ. Σεχίδης στο πλάγιο, πάλι Τσολακίδης, ελύσεται, περνάει μια τρύπα για το Σεχίδη, αλλά το τελευταίο Τσολακίδης ελέγχει στο Σουπίδι. Το παιχνίδι μοιάζει περισσότερο με φιλικό και είναι φιλικό. Είναι φιλικό γιατί ο Παλαβρωτικός, όπως είπαμε, είναι ήδη πρωταθλητής, δεν κινδυνεύει, δεδομένου ότι σήμερα παίζει στο ζωγράφο Περακλούμπ Κρόνος. Δεύτερος ο Κρόνος με 2 βαθμούς από κάτω, τρίτη η Περακλούμπ με 4 βαθμούς από κάτω. Θεαματική απόκριση του Σαλίογλου, Μπαντής. Πάλι σ' αφήνει έξυπνα για το Στεργίου. Βιάστηκε ο Στεργίου, ελέγχει ο Σουπίδης. Σεχίδης έχασε την μπάλα, δεν κατάλαβε και πως βρέθηκε στο έδαφος. Πλάγιο με τον Βαριθυμιάδη, Παπαδόπουλος. Έκοψε ο Πρασάς, πάλι πλάγιο. Μπαντής γυρίζει, έχει βγει μας, λέει ο επόπτης. Ο Σούρτης στο πλάγιο, Παπαδόπουλος για το Στεργίου. Απέναντι για το Σαλίογλου, Γκότσης. Για τον Μπαντή που συλλαμβάνει το σετ. Θα διώξει ο Τσολακίδης. Ο Σουλτάδης δεν κατάφερε να περάσει. Δράκος, Κωνσταντουλάκης. Μπαντής, άσχημο κοντρόλ. Μπιτόλας για τον Μπαντή. Πάλι στην Γκότσης offside. Τον ακούραστο εργάτη του Παλαβρωτικού. Κάθεται εκεί απέναντι πάνω στην μπάλα. Σκεπτικός. Στον αγώνα μας τώρα, Σαλίογλου για τον Παπαδόπουλο. Προσπαθεί να περάσει για τον Μπαντή, δεν περνάει. Μπάλα στον Γουσούλη. Δεν περνάει ο Γουσούλης, είναι φάουλ. Τσολακίδης για τον Γιαρένιο. Πάλι Τσολακίδης. Διώχνει ο Πάλης επάνω στον Γκότσι. Τραβήθηκε ο Μπαντής να μην βγει offside, ελέγχεται η μπάλα από τον Μπιτόλα και τον Σουπίδη στον Τσολακίδη. Γιαννούλης
Παπαδόπουλος, τυφλή παλιά. Πάει να μπει στη φάση ο Γκότσης, προλαβαίνει ο Σουπίδης